Άνοιξα το Game Pass, δηλαδή να κάνω record, ναι. Αλλά σήμερα θέλουμε να παίξουμε αυτό. 7 Elixir θα πει, αλλά αρχίζουμε από Common και πάμε μέχρι Legendary. Τώρα, επειδή κάποιοι διαφωνήσετε ότι πρέπει να κάνουμε Champions, τα Champions θα είναι μαζί με τους Legendary. Ας αρχίσουμε. Ναι. Εγώ όλες τις κάρτες είναι ωραία. Common κατευθείαν νομίζω πρέπει να αρχίσουμε ψάχνοντας ένα hero. Ουφ, δεν υπάρχει Common και hero. Υπάρχει ο Knight. Ούψ, δεν είναι εδώ. Θα μου πείτε βέβαια τι. Ναι, νομίζω ο Heroes είναι εδώ. Hero, ναι, το Evolution Hero. Από Evo's θα πάμε με Royal Recruits και Canon. Ή βασικά βγάλει το παίζουμε από 7 το Canon. Βάλε αυτό, βγάλει το Canon. Και σπαμάρω spells. Βάλε Zap. Βάλε Berserker. Στο μαζί να πάει να κερδίσουμε με το καθένα. Στο επί 7 Elixir. Hardcore Challenge. Elite Barbs. Και για να παίζει το Elixir, Ice, Golem και Bats. 3,1 στα 7. Εντάξει, νομίζω το παίξα καλά έχοντας το Evo Snowball. Λέμε στον αντίπαλο μας καλή και αρχίζουμε με το Royal Recruits. Και στη μεριά πάνε πιο πολύ πέταμε αυτό. Oh, hell no, brother. Με προκαλείς. Οκ, παίζει να νομίζω ότι έχει κάποιο τέλειο. Good luck. What a Sigma. Huh? Thanks, I guess. Πρώτη φορά βλέπω κάποιον να είναι μπλεκ έτσι, μπρο. What πλάκα. Wow. Και πάμε εδώ. Θα παίξουμε Giant Evo. Ότι εντάξει, τώρα να λέμε αλήθειες, θα σου βοηθήσει κάπου. Και επειδή δεν μπορούμε πια να παίξουμε ρέας. Ναι, Elixir μπα. Θα βάλουμε Royal Hogs για ένα Evo. Και Valkyrie για το άλλο. Ή βγάλει το Royal Hogs. Dirt Goggins. Θα χρειαστούμε σίγουρα Inferno Tower. Rocket. Βάλουμε Bomb Tower και Zapis. Πολύ ακριβό. Για να κάνουμε λίγο πιο φθηνό το deck θα βάλουμε Suspicious Bush. Ναι, μια χαρά. Δεν έχω κανονίσει καν πόσο παίζει να μου πάρει. Πρέπει να πετάει με τυχαία παιδάκια. Good luck. Fuck luck. Oh fuck. Oh wait. Καλό rocket. Δεν θα πω. Όπα. Bomber Tower, Inferno Tower και 500 damage. Valkyrie για να πάρει όλο το elixir. Χαχαχα. Bro, what did Sigma, man? What the Sigma is happening? No Sigma. Elixir Golem παίζει να είναι πολύ καλό. Ξενέρα. Δεν έπιασε το deck, δεν είναι σπαμέρικο. Αυτό το δεύτερο σπαμέρικο. Το σπαμ σκατά. Δεν ζάβεις είναι ανίκανα. Earthquake. Κάτσε. Ναι, αυτό θα δουλέψει σίγουρα πολύ καλύτερα.
Αυτό το παίζει είναι και πιο δύσκολη κατηγορία. Χωρίς πλάκα. Good luck. Αρχίζουμε με ένα suspicious ποτέ και έναν giant από την άλλη μεριά. Έχουμε επίσης έτοιμο ένα σεισμό. Αν και δεν βλέπω μπροκά να κάνει κάτι. Another day, another free win for me, I guess so. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you got phantom attacks. This year, to save me from tears, I gave it to someone rich, full AFK δηλαδή. Anyway, επόμενη. Το παίρνω για νίκη, παιδιά. Sorry, δεν με νοιάζει όμως τι λέτε. Oh, master complete. Give me some time to think. Ωραία. Πάμε στα epic cards. Πολλά epic cards, φίλε. Θα δούμε απλά να σπαμάρουμε sneaking golem in the pocket. Για απλά να παίξουμε το σπαμέρικο deck των αιώνων. Μετά θα πρέπει με κάθε ράρτη ένα κάρτα να τηρήσουμε, by the way. Ξέρεις αυτό. Θα χρειαστούμε spells. We're done. Δεν έχει ούτε hero ούτε champion. Crack. Good luck. My brother. Bro has a white flag. If I see something to game in, oh my god, it's so hard. I'm literally gonna clone this shit. Okay, this guy is insane. He just, okay, you know what? He wants me to do the same, I think. Yeah, let's do it then, my friend. Oh hell no, I don't even know what you wanna do, but my arm is so sick, brother. Oh my god, no, I should have done something else. Freeze. Plate bait logged. Yeah, the rocket doesn't have so much. Oh my god, no. Get out. Okay, try. Έλα, όχι. Πάμε το όχι. Θέλω, Θεέ μου, να με συγχωρείς, κάμε καθυστερημένοι, βιαστές. Wow. Όχι και τόσο καλά. Ξέρετε γιατί δεν είχαμε tanks. Spam decks δεν δουλεύουν εδώ. Τα δύο μας evolutions θα είναι εσύ και η Nightwitch, γιατί και η Witch, όχι Executioner θα χρειαστούμε. Balloon. Yes sir, sneaky golem in the pocket. Oh my god, that's a big pocket by the way. Clone vines. 2,3 και έχω τα πιο ακριβά ξεχωσιών cards. Oh, Mariah Moon. Καπούλι, μην τα γαλαλάν. Good luck. Balloon. Sneaky golem in the bridge, brother. I'ma clone this guy and put an executioner right there. Also play go barrel, by the way. This feels unstoppable. Yeah, not even a chance. I can even rage. That'll be better. Yeah, better. Do a better of that. Πάμε legendary και ένα champion card. Ναι, αυτό θα είναι το πιο μεγάλο challenge της ζωής μου. Πολλούς λόγους. Πολλοί είναι οι λόγοι. Ώρα να δείτε από την άσχημη μου πλευρά. Τη δαιμονισμένη που κάποιοι λένε.
Σήμερα για τους Spammers θέλουμε τον Golden και ο για Champion Golden Knight. Και απλά μπορούμε να παίξουμε όλο Spammer, αλλά δεν θα δουλέψει λόγω της πολύ κακιάς ποιότητας spell που έχουμε. Το μόνο μας spell είναι το Log. Lumberjack επίσης τον έχω φυσικά. Little Princess. Sparky, the Graveyard. Get out! Το Graveyard είναι πολύ πιο σημαντικό. Οκ, πάμε. Let's do it. Let's do it. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Just wait a bit. Wait a minute. Tell me who you live with. Your dad or your mom, cause yeah, you're an idiot and Sigma. That not your Sigma. Evil Mega Knight! Oh, okay, thanks, brother. That was a good one. I am gonna lie. Let's play some more Sparkies. Let's play a Golden Knight. That's gonna do. I do not even know what, but man, this Golden Knight sucked. Dude, we can't even touch them. You might say. Well, you're right. We can touch them, but we can touch this. But my prince can. Say hi, buddy. Hi. Bam. Sneaky prince. Fuck. Moonlight. Golden Knight. Δεν θέλω να δουλέψω. Έχω ιδέα για ποιόματα challenges. Θα κάνω πολλά record challenges σήμερα για να μην κάνω για λίγο καιρό βίντεο. Πλάκα, θα κάνω πολλά παιδιά. Αυτή είναι η αρχή του μεγάλου comeback. Πρέπει να φτάσω 100 subs. Είναι σημαντικό. Εκατό subs και θα κάνουμε insane πράγματα. Να φτάσουμε 100 subs. Δεν ξέρω. Ακόμα το σκέφτομαι. Να με συγχωρέσεις. Δεν θέλω να δείξω for you στο TikTok για πάρα πολλούς λόγους, by the way. Θέλει να τον συγχωρέσει, σκάει καθυστερημένο, παιδοβιασμένο, αγγελιωμένο. Οκ, brother. Κι άλλο Mega Knight. Wow! The Mega Knight. The army has started to show up. Νομίζω μπορεί να κάνει όσο καλό defense. Σε το Mega Knight, by the way, είναι το καλύτερο defense card, φίλε. Το Golden βασικά εδώ είναι πολύ καλός. Wait a minute. Mega Knight. Yes. Golden Knight. Yeah, that was worthless, man. Literally. Pero μετά που θα κάνω το υπόλοιπα challenge record, αυτό θα είναι τέλειο να έχω κάτι τέτοιο, γιατί ξέρω εγώ απλά εγώ θα σπαμάρω Real Giant. Μάνο, μάθε μου! Μάθε μου τώρα. Κακό. Πες να μην κερδίσουμε με τα legendary. Good luck, my friend. Thousand bees fly, die. Όχι, γουρούνια. Το περίμενα. Όχι, δεν λέω ότι δεν το περίμενα, γιατί το περίμενα. Κι άλλος Mega Knight. Τι.
Πραξικόπημα από Mega Knight. Έτσι. Έλα σπίτι, μόλις πλήρωσα το Netflix, bro. Έλα τώρα, μόνο στην αρχή. Οκ, bro, αυτό εδώ φαίνεται πολύ μεγάλο θέμα. Για να δούμε όμως ο GoldenEye, νομίζω το όχι. Όχι, ο Mega Knight, ο Diamond. El Capulie, σιγά μην αλαλάν. Prince, Graveyard, Mega Knight, GoldenEye, Freddy, what the hell, who the F is Freddy? Freddy Fazbear? Mega Knight, GoldenEye. Bro, δεν πιάνει νομίζω. Πολύ άσχημο όμως το νομίζω δεν πιάνει πράγμα. Literally απλά βάζω Golden Knights που κάνουν dash και προσπαθούν να κάνουν στο και 1% ζημιά. Κάτι που δεν γίνεται καν, αλλά... What is that shit, man? Mega Knight. Σε παρακαλώ, σώσε με. Bro, είναι impossible. Πήρας διευκαιρία για να κάνω το challenge. Οκ, δεν είναι bot. Οκ, απλό ακόμα αφήνει απλά να επιτεθώ. Το Mega Knight είναι πολύ επικό fight. Diamond, παίζει αυτό το πολύ ακριβές κάρτες. Ναι, αυτό θα πάει πολύ καλά μπρο για μένα όμως. Λόγω Graveyard και όλων αυτών. Και το Sparky. Έχει και ο μπρο Sparky. Καλά δεν πειράζει. Όταν ειδικά βάλουμε τον Evo Inferno. Bro, I'm too good. Bro, just tell the truth. You're a spammer. Well, I maybe am. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Μη ρωτάτε. Θα λέμε στο επόμενο